Κυρίες, κύριοι και αγαπητά παιδιά, ονομάζομαι Μαρία Τσακαλιά και ως υπεύθυνη του πληρώματος καμπίνας σας καλωσορίζω στην πτήση με αριθμό 821 της Aegean μέλους της Airline για την Αθήνα. Παρακαλούμε να δέσετε τώρα τη ζώνη ασφαλείας. Οι συνάδελφοί μου και εγώ σας ευχόμαστε ένα ευχάριστο ταξίδι μαζί μας. Ladies, gentlemen, and dear children, my name is Maria Tsakalya, and as senior of the cabin crew, it is my pleasure to welcome you aboard Aegean, a member of Star Alliance flight number 821 to Athens. Please fasten your seatbelts now and pull them tight. My colleagues and I wish you a pleasant stay on board with us. Κυρίες και κύριοι, θα θέλαμε να σας δώσουμε μερικές πληροφορίες για την ασφαλειά σας. Μπορείτε να θέσετε και να λύσετε τη ζώνη ασφαλείας με αυτόν τον τρόπο. Ladies and gentlemen, now I'd like to acquaint you with our safety procedures. Your seatbelt can be fastened and unfastened like this. Σας δείχνουμε τώρα τη χρήση της μάσκας του οξυγόνου και του σωσιβίου. Now we will show you how to use the oxygen masks and life jackets. Σε περίπτωση απώλειας της πίεσης της καμπίνας, μάσκες οξυγόνου θα πέσουν αυτόματα από τη θήκη πάνω από το κάθισμά σας. Τραβήξτε τη μάσκα προς το μέρος σας, τοποθετήστε τη στο στόμα και τη μύτη και συνεχίστε να αναπνέετε κανονικά. Κατόπιν εφαρμόστε τη μάσκα στα παιδιά που ταξιδεύουν μαζί σας. In the unlikely event of a loss in cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the panel above you. If this happens, pull the mask towards you, pressed against your mouth and nose, and continue to breathe normally. Then assist any children traveling with you. Ένα σωσίβιο βρίσκεται σε θήκη κάτω από το κάθισμά σας. Όταν σας δοθεί η οδηγία από το πλήρωμα να το φορέσετε, περάστε το κεφάλι σας στο άνοιγμα του σωσιβίου, ασφαλίστε την άκρη της ζώνης στην υποδοχή και σφίξτε ώστε να εφαρμόσει καλά στη μέση σας. Παρακαλούμε να δείτε τις σχετικές εικόνες στην κάρτα με τις οδηγίες ασφαλείας που βρίσκεται στη θήκη μπροστά από το κάθισμά σας. Πριν εγκαταλείψετε το αεροσκάφος, τραβήξτε με δύναμη την κόκκινη άκρη. Εάν εγκαταλείψετε το αεροσκάφος από τις εξόδους που βρίσκονται στα φτερά, φουσκώστε το σωσίβιο μετά την έξοδό σας. Μπορείτε να συμπληρώσετε αέρα αφήσοντας μέσα στο σωλήνα. Κάθε σωσίβιο έχει ατομικό φωτάκι που ανάβει μέσα στο νερό, τραβώντας αυτή την άκρη. You will find the life jacket under every seat. When instructed to do so by the crew, put the life jacket over your head, attach the strap to the hook in front, and pull tight to adjust to your waist. Please refer to the illustration of the safety instruction card in the seat pocket in front of you. Immediately before leaving the aircraft, put the red toggle sharply downwards to inflate the jacket. If you leave the aircraft for an emergency window exit, inflate the jacket outside. Necessary, you can top up the air to the tube. Each jacket has a lamp which lights up in the water when you pull out the stamp. Στο κάθισμά σας θα βρείτε μια κάρτα που περιγράφει όλες αυτές τις οδηγίες ασφαλείας. Παρακαλούμε δώστε ιδιαίτερη προσοχή σε εξόδους κινδύνου με την ένδειξη έξοδος. Φωσφορίζον διάδρομο στο δάπεδο θα σας οδηγήσει σε αυτές. At your seat you will find a safety on board card explaining the safety instructions. Please take particular note of the location of the emergency exits which are marked with the word exit. Illuminated strips on the floor will guide you to the exits. Σας υπενθυμίζουμε ότι το κάπνισμα δεν επιτρέπεται σε όλες τις πτήσεις Aegean. I'd like to remind you that all Aegean flights are not smoking. Είμαστε τώρα έτοιμοι για την απογείωση και σας παρακαλούμε να βεβαιωθείτε ότι η ζώνη σας είναι σφιχτά δεμένη, η πλάτη του καθίσματός σας είναι σε όρθια θέση και το ατομικό σας τραπεζάκι κλειστό.
Σας υπενθυμίζουμε ότι οι φορητές ηλεκτρονικές συσκευές πρέπει να παραμείνουν απενεργοποιημένες, να βρίσκονται σε λειτουργία πτήσης έως ότου προσγειωθεί το αεροσκάφος. Σας ευχαριστούμε. Ladies and gentlemen, we are now ready for takeoff. Please make sure that your seatbelt is fastened tightly, that your seat is upright, that your table is folded away. We remind you that all portable electronic devices must remain in flight mode or switched off until the aircraft has landed. Thank you. παρακαλούμε να παραμείνετε στις θέσεις σας με τη ζώνη σας δεμένη. Μέχρι να σβήσει η φωτεινή ένταξη, προσδεθείτε. Για την προσωπική σας ασφάλεια δεν πρέπει να έχετε τη ζώνη σας δεμένη εφόσον κάθεστε. Έτσι πάντοτε υπάρχει πιθανότητα απρόβλεπτων να ταράξουν κατά τη διάρκεια της πτήσης. Όταν σβήσει η φωτεινή ένταξη, προσδεθείτε. Παρακαλούμε να ανοίγετε τα τουλάπια με προσοχή. Μην τυχόν πέσουν αντικείμενα. Σας ευχαριστούμε. Ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten sign is switched off. As turbulence can occur at any time, you are required to fasten your seatbelt as soon as you have taken your seat. This is in the interest of your own safety. When the fasten sign is switched off, please be careful when opening the bins above your seats or shifted objects may fall out. Thank you.